According to the statistics of the Minister of Culture and Students Registration of the Aenon Conservatory of Athens, the younger ages from 5 to 12 years old prefer studying classical music, while the older ones are inclined to study modern music. The classical studies require 12 years of periodical attendance to get a musical degree and another 2 years to get a diploma as a professional musician. The modern studies, however, require 5 years of studies. Ξεκίνησα να σπουδάζω πιάνο στα τέλη της δεκαετίας του 60. Ερέθισμά μου ήταν μια βραδινή ραδιοφωνική εκπομπή, παίζονταν τότε, το σπίτι των ανέμων. Για μουσική χρησιμοποιήθηκε το κονσέρτο για κιθάρα και ορχήστρα του Αράμχοες. Είμαι ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος. Ξεκίνησα μουσική όταν ήμουν 10 χρονών. Όταν ξεκίνησα μουσική, εννοώ ότι ξεκίνησα πιάνο να μαθαίνω, κλασικό πιάνο, το οποίο και πήρα το πτυχίο μου μετά από περίπου 11 χρόνια σπουδών. 18 χρονών, βέβαια με συνεπήρε και το αίσθημα το να ξεκινήσω φωνητική. Όπως και έκανα, ξεκίνησα φωνητική και κατάφερα εν τέλει να πάρω το δίπλωμά μου μετά από 8 χρόνια σπουδών. Πήρα το πτυχίο μου το καλοκαίρι, μετά από 13 χρόνια περίπου, και τώρα συνεχίζω για το δίπλωμα. Σε μια φάση μεταξύ Πανελληνίων και διπλώματος πιάνο. Με λένε Πέννη, κάνω κλασικό πιάνο 15 χρόνια. Με λένε Γιάννη Γεργαλά, είμαι 18 χρονών. Πήρα το πτυχίο το χειμώνα που μας πέρασε. Αφού πήρα το πτυχίο μου, συνέχισα για διπλωματικές σπουδές και πιο μετά, αφού πρώτα έγινα καθηγήτρια πιάνου, άνοιξα με τον σύζυγό μου καθηγητή της κιθάρας το Aenon Οδείο. Οι μαθητές στο Οδείο γράφονται και αυτοί ακούγοντας ένα κάλεσμα, όπως εγώ τότε σε μικρή ηλικία, και το αξιοποιούν ανάλογα. Προσπαθώ αυτή τη φλόγα που έχουν μέσα τους να τους τη δυναμώσουμε. Πώς σε λένε? Ιωάννα. Πόσα χρόνια κάνεις πιάνο? 5 χρόνια. Χαρά. Πόσα χρόνια κάνεις πιάνο? 5. Με λένε Αθηνά, κάνω 2 χρόνια κιθάρα. Κάνω 7 χρόνια κλασικό πιάνο και μερικούς μήνες ηλεκτρική κιθάρα. Κάνω 6 χρόνια πιάνο. Είμαι η Κατερίνα και κάνω 8 χρόνια πιάνο. Είμαι ο Γρηγόρης και κάνω 8 χρόνια πιάνο και 4 μήνες ηλεκτρική κιθάρα. Παίζω κλασικό πιάνο 4 χρόνια. Μ' αρέσει πολύ να παίζω την παθητική σονάτα. Θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι που περιγράφει πολύ ωραία τον έρωτα και σε όλες τις εκφάνσεις, και το έντονο και το τρυφερό. Αγαπημένος μου συνθέτης είναι ο Liszt, γιατί είναι ένα μυξοτεχνικά δύσκολο κομμάτι. Το Ομπλαντί Ομπλαντά από τους Beatles. Ο ύμνος στη χαρά του Μπετόβεν. Τώρα παίζω το σιρτό και ένα ροκ κομμάτι που ονομάζεται Sweet Dreams. Το αγαπημένο μου τραγούδι είναι το Fear Elise. Είναι το When We Start Together. Ήμουν μικρός, θυμάμαι είχαμε ένα πιάνο στο σπίτι και οι γονείς μου με έβλεπαν που έπαιζα και μου άρεσε και αποφασίσαν να με γράψουν. Δύσκολη εμπειρία. Ήθελε πολύ διάβασμα, πολύ προσπάθεια και εντάξει, πάρα πολλές ώρες εξάρτησης στο σπίτι. Εντάξει, τελικά με τα πολλά καταφέραμε το Ιανουάριο να δώσω το πτυχίο. Είχα πολύ άγχος πριν δώσω. Σιγά σιγά με το που άρχισα να παίρνω κομμάτια, άρχισε να φεύγει, να υποχωρεί. Τελικά το πήρα με 10. Εντάξει, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος εκείνη την ώρα, γιατί δεν ήξερα να αντιδράσω.
Με λένε Εύα Αντωνοπούλου. Παίζω βιολί εδώ και περίπου 4 χρόνια. Και ο λόγος που επέλεξα αυτό το όργανο είναι καθαρά συναισθηματικός, διότι έπαιζε ο παππούς μου βιολί και αν το έμοιαζε έστω και στο ελάχιστο θα ήμουν πολύ περήφανη για το αυτό. Γιατί κλασικό πιάνο, γιατί μπορεί να τα συνδυάσει όλα. Μπορεί να παίξεις από κλασικά στην αρχή, μετά να παίξεις rock, μπορεί να παίξεις jazz, όποτε μπορεί να σκεφτείς. Η αλήθεια είναι ότι από το 2 που ξεκίνησα, ο δρόμος που μου δείξανε ήταν του κλασικού πιάνου, ας πούμε, κλασικής φωνητικής, διότι έτσι μπαίνουν καλύτερα οι βάσεις στο να παίξεις οποιοδήποτε άλλο είδος χρειαστεί μετά. Και είναι μια πρόκληση για μένα τώρα που είμαι σε ένα υψηλό επίπεδο, να ασχοληθώ με κάτι δύσκολο και καινούργιο για μένα. Τι μ' αρέσει που με μεταφέρει έτσι σε μια άλλη εποχή, με όλα αυτά τα κομμάτια που παραμένουν βέβαια και διαχρονικά και πέρα από τα κλασικά παίζω και άλλα κομμάτια. Το πιάνο είναι κλασικό και η κιθάρα ροκ, οπότε θέλω να είμαι ενδιάμεσα. Ο στόχος είναι πάντα πολύ ψηλά. Ξέρουν ότι δεν θα τον φτάσουν εύκολα και το πιο πιθανό είναι να μην τον φτάσουν και ποτέ. Η αγάπη τους όμως για αυτό το αντικείμενο τους βοηθάει να ξεπεράσουν δυσκολίες που μπορεί να λέγεται οικονομική δυσκολία, μπορεί να λέγονται πανελλήνιες εξετάσεις, μπορεί να λέγονται και μια πίεση από το σπίτι, μην ασχολείσαι τόση πολλή ώρα με τη μουσική, ασχολήσου περισσότερο με τα διαβάσματά σου. Επιμένουν, παίρνουν το πτυχίο τους και οι περισσότεροι πτυχιούχοι παίρνουν και το δίπλωμά τους. Περίπου το 50% των σπουδαστών καταλήγουν σε πτυχιακές και διπλωματικές εξετάσεις. Βέβαια, εννοείται ότι αφού παίξεις ένα ρεπερτόριο κλασικό ή τα αγωνίσεις, πρέπει για να τραγουδήσεις κάτι άλλο να έχεις μια άλλη ειδίκευση ή να χρησιμοποιήσεις κάποια άλλου είδους τεχνική. Δεν είναι τόσο εύκολο, αλλά αν κάποιος ασχολείται και αν αγαπάς κάποιο είδος συγκεκριμένα και ασχολείσαι και μόνος σου και ψάχνεις, μπορείς αυτά τα δύο στοιχεία να τα ενώσεις και να έχεις ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Συνδυάζουμε τις κλασικές σπουδές με τις μοντέρνες, φτιάχνουμε rock μπάντες για να δουν την έγκλη του να παίζεις μπροστά σε κοινό. Οι περισσότεροι από αυτούς μαγεύονται και αφοσιώνονται στη μουσική και όσο πιο δυνατό είναι το κάλεσμα που νιώθουν μέσα τους, τόσο πιο επίμονες είναι οι προσπάθειές τους να γίνουν μουσικοί. Πώς σε λένε? Με λένε Παύλο. Και τι κάνεις? Κάνω ηλεκτρική κιθάρα 5 χρόνια. Παίρνω πτυχίο φέτος. Αυτά, ναι. Έχω επιλέξει την ηλεκτρική κιθάρα σαν όργανο, κύριο όργανο, γιατί παίζω κι άλλα όργανα μόνος μου. Γιατί ηλεκτρική κιθάρα? Παίζω ηλεκτρική κιθάρα γιατί βγάζει τον ήχο που θέλω να βγάλω εγώ στα κομμάτια που θέλω να φτιάξω. Είναι πιο εύκολο όργανο σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Και επίσης είναι πορωτικό όταν παίζεις, όταν κουμπάς τις χορδές, είναι όμορφα. Φίλοι μου με φωνάζουν συνήθως one man band ή one man show. Πώς σε λένε? Γιώργος Βολτούρης. Πώς χρόνο είσαι? 18. Τώρα μένω Πάτρα, σπουδάζω στο Πολυτεχνείο εκεί μηχανολόγων και αεροναυτικών μηχανικών και έχω αποφασίσει να συνεχίσω τις μουσικές σπουδές μου εδώ στην Αθήνα. Τι όνομα κάνεις? Παίζω πιάνο γύρω στα 10 χρόνια, κιθάρα επίσης 4 χρόνια και drums 1,5 χρόνο.
Και αποφάσισα να συνεχίσω γιατί κάνω το πτυχίο σε ένα χρόνο περίπου στο πιάνο και σε ένα χρόνο περίπου στην κιθάρα. Τι προτιμάς? Από κάποια από τα όργανα. Έχω ιδιαίτερη αγάπη στο πιάνο, το πρώτο όργανο που ξεκίνησα, αλλά η κιθάρα είναι ένα όργανο πιο ελεύθερο, ας το πούμε, πιο μοντέρνο. Τα drums είναι μια εκτόνη. Πώς σε λένε? Ξέρω εγώ τι. Πόσα χρόνια κάνεις τι? Κάνω 2 χρόνια κιθάρα. Γιατί? Γιατί μου αρέσει μετά. Αρκετοί από τους πτυχιούχους, σε ένα ποσοστό περίπου 3-4 άτομα στα 10 πτυχία, αποφασίζουν να γίνουν επαγγελματίες μουσικοί. Η μουσική βιομηχανία έχει πάντα ανάγκη από μουσικούς, καλούς μουσικούς, ή σε μπάντες, ή σε ορχήστρες, ή σε μουσικές σκηνές. Η μουσική που ασχολούμαι πιο πολύ είναι μοντέρνα ευρωπαϊκή, όπως το λέμε. Δηλαδή rock, hard rock, ίσως και λίγο πιο σκληρά όπως metal, heavy metal, με τις μπάντες τουλάχιστον τις οποίες παίζουμε. Μας αρέσει αυτή η μουσική αγαπάμε και σε αυτή τη μουσική επενδύουμε και δημιουργούμε. Ονομάζομαι Ηρακλής, παίζω 3,5 χρόνια ηλεκτρική κιθάρα. Ο λόγος για τον οποίο ξεκίνησα ηλεκτρική κιθάρα είναι γιατί πιστεύω ότι είναι ένα όργανο το οποίο με εκφράζει απόλυτα. Αρχικά στο να πάρω αυτή την απόφαση με βοήθησε πάρα πολύ το ότι είχα επιρροές και ακούσματα της metal μουσικής από μεγάλα συγκροτήματα όπως Iron Maiden, Metallica, Slayer και βέβαια αυτό στη συνέχεια, αφού έμαθα, μπορώ να πω, κάποια σημαντικά πράγματα πάνω σε αυτό το όργανο, με όθησε και εμένα στο να φτιάξω εγώ το δικό μου συγκρότημα.